Όχι, μωρέ, κοίτα, είναι το ανεκδοτολόγιο δεν είναι φετινό. Έχει 8 χρόνια ζωή. Γεια σου, Γιάννη. Και εγώ εσάς. Έχει 8 χρόνια ζωής και χτίστηκε με πολύ αγάπη και πολύ ο ένας με τον άλλον. Γιατί περιέχει ιστορίες, όχι μόνο ανέκδοτα, αλλά ιστορίες και δικές μου και του κόσμου γενικότερα. Οπότε είναι όμορφο, γιατί είναι ανθρώπινο, γιατί είναι απλό, γιατί λέει τις ιστορίες της ζωής όπως ακριβώς είναι. Ούτε φτιασίδια, ούτε όπως ακριβώς καθόμαστε στις παρέες και πίνουμε μια ριτσίνα και λέμε τα ιστορίες, ακριβώς και έτσι είναι γραμμένο, έτσι είναι δομημένο. Γι' αυτό και γράφω μέσα, αν δείτε στο τελείωμα της κάθε μέρας, ανθρώπους που έχουν γενέθλια, ποιοι από όλη την Ελλάδα, το εξωτερικό. Έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Είναι πιο, πώς λέμε στον εγχωρή, friendly, πιο έτσι για φίλους. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί μέσα από τους φίλους βάζουν και εμένα. Περνάω καλά κάθε χρόνο. Πριν από 8 χρόνια ήταν πιο εύκολα να βγουν αυτές οι ιστορίες. Ναι. Υπάρχει μια διαφοροποίηση. Το πρώτο και το δεύτερο, το τρίτο και το τέταρτο ενδεχομένως βιβλίο ήταν εύκολα γιατί έγραφα ανέκδοτα. Που υπάρχουν πολλά, αλλά όσο περνάνε τα χρόνια τα ανέκδοτα τελειώνουν. Οπότε άρχισα να γράφω δικές μου ιστορίες, προσωπικές, αληθινές, και μετά ήρθε ο κόσμος που στέλνει τις δικές του ιστορίες και σιγά σιγά έτσι δομήθηκε. Δηλαδή δεν έγινε ξαφνικά, δεν έχει τη φετινή μορφή. Χρόνο με το χρόνο γίνεται μεστόν, είναι ζωντανό, γίνεται διαφορετικό. Έχει δημιουργηθεί ένα δίκτυο, λέτε, με τους αναγνώστες. Βέβαια, γιατί αν πάρεις το τελευταίο ημερολόγιο και το διαβάσεις, μετά θα ψάξεις να βρεις και τα προηγούμενα. Έχει κερδίσει τη θέση του στο ράφι. Σκέψου ότι είναι 8, είναι τόσο. Άμα ήταν παιδί θα ήταν 1,5 χρονών. Εδώ που θα λέμε είναι πολλά. Έχει μπαίνει εύκολα στη ζωή του κόσμου στο ακροατήριο, το βλέπετε. Από ό,τι βλέπεις, ναι. Από ό,τι βλέπεις, ναι. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχει καλή διάθεση και όλα λέγονται με ειλικρίνεια. Πιστεύω ότι υπάρχει και το γέλιο. Γιατί και στα πιο δύσκολα της ζωής, φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι, η άμυνα του κόσμου ήταν πάντα το γέλιο. Επειδή είστε και πολιτικοποιημένο άτομο, το βλέπουμε από το ράδιο Αρβίλ να ασχολείστε έντονα με τα πολιτικά θέματα. Έχετε σκεφτεί ή αν έχετε κιόλας πρωταγωνιστές, πολιτικά πρόσωπα ή κάπως να τους εισάγετε μέσα στις ιστορίες? Ειδικά το φετινό είναι γεμάτο με πολιτικά πρόσωπα γιατί μιλάω για τσίρκο. Έχει από κλόουν, με θηροδαμαστές, ό,τι και να πούμε έχει σχέση με την πολιτική. Είναι βαθιά πολιτικό βιβλίο, αλλά πολύ έξυπνα κρυμμένο πίσω από κλόουν. Μπορούμε να βρούμε τους χαρακτήρες μας. Μπορούμε να βρούμε και λύσεις ίσως μέσα από το... Κοίτα, δεν είμαι εγώ για να δώσω λύσεις, δεν θέλω για να δώσω λύσεις, αλλά μπορώ να σου πω ένα όπα βραδερφέ κάποια στιγμή, μόνο αυτό. Δηλαδή, να σου πω ότι ξέκλεψε τη στεναχώρια για ένα μικρό χαμόγελο. Ευχαριστούμε πολύ. Όχι, το θέλετε.